Πνεύματος του Πόρων Αρχείων, ως Μάκεδανιάν και Παντελεήμονος του Ιαματίου, των Αγίων και Δικαίων και των Πατώρων Ιωαννικιάς, το Αγίων Δόξεων Μάρτυρος Παραλάμπους του Θαυμάτου του, που την είναι τελεγόμεν και πάντως των Αγίων, ευχώς δεύτερον πίσον κυβέρνηση του Δόρισε την άφεση των παραπτωμάτων Yeah.
Την κακία του δεν την περιόρισε μόνο εις το πρόσωπο του Ιησού Χριστού, αλλά συνέχισε στους Αποστόλους και στους διαδόχους των. Και ένας εξ αυτών που δέχθηκε την κακία των ανθρώπων είναι και ο σήμερον εορταζόμενος Άγιος Χαράλαμπος. Ιερές, στην απλησία της Μικράς Ασίας, έζησε στα δύσκολα χρόνια των διωγμών και ο Θεός επέτρεψε να φτάσει σε βαθύ γύρας. Όταν μαρτύρησε ήταν 113 ετών. Τότε λοιπόν οδηγήθηκε εις το μαρτύριο, ένα μαρτύριο φοβερό, την απόσπαση του δέρματος από το σώμα του. Τον έκαναν δηλαδή ζωντανό με άλλα λόγια. Κι όμως ο Άγιος υπέμεινε και εξαιτίας αυτής της υπομονής του κέρδισε τον αμαράκινο της δόξης Στέφανο. Και πέρασαν από τότε αιώνες και συνεχίζουν οι άνθρωποι να τον τιμούν, να τον ευλαβούνται και να επικαλούνται τη χάρη. Επιτρέψτε μου, αδελφοί μου, με πολύ λίγα λόγια, απλά και σύντομα, να αναφερθώ σε τρία σημεία. Ο Άγιος Χαράλαμπος ήταν ένας άνθρωπος σαν και εμάς, απλός. Εκείνο που διέφερε όμως τον Άγιο Χαράλαμπο, τον έκανε διαφορετικό από τους άλλους ανθρώπους, ήταν η πίστη στον Ιησού Χριστό. Και αυτή η πίστη τον ενδυνάμωνε ώστε να φτάσει σε αυτό το φοβερό μαρτύριο. Εάν δεν ενδυναμόταν από τη χάρη του Θεού, ίσως να μην μαρτυρούσε. Γιατί υπάρχουν περιπτώσεις στο αγιολόγιο της Εκκλησίας μας που άνθρωποι την τελευταία στιγμή εδηλίασαν. Σας αναφέρω απλώς τον έναν από τους 40 μάρτυρες, ο οποίος δεν άντεξε και άφησε τους υπολείπους και πήγε να ζεσταθεί και πέθανε, χάνοντας έτσι την αιωνιότητα. Τη δύναμη λοιπόν που είχε ο Άγιος Χαράλαμπος την έπαιρνε με τον Κύριο Ιησού Χριστό. Άνθρωποι κι εμείς, και ο άνθρωπος γενικά, περίπτεται ασθένεια. Είναι ασθενής, αδελφοί μου, η φύση του ανθρώπου. Και βλέπετε, μπροστά στα φυσικά φαινόμενα, ο άνθρωπος είναι ανίσχυρος, δεν μπορεί να αντισταθεί. Ποιος τον ενδυναμώνει εκείνη την ώρα? Εάν έχει πίστη ο άνθρωπος, από το Θεό λαμβάνει τη χάρη και τη δύναμη. Ένα δεύτερο σημείο είναι ότι τον Άγιο Χαράλαμπο τον προσφωνούμε θαυματουργό. Ήταν και είναι θαυματουργός. Επιτρέψτε μου δύο λόγια για το θαύμα. Το θαύμα είναι αποτέλεσμα της φιλανθρωπίας του Αγίου Τριαδικού Θεού προς τον άνθρωπο. Το θαύμα δεν γεννά την πίστη. Η πίστη γεννά το θαύμα, λένε πολλοί. Γιατί δεν γίνεται ένα θαύμα να πιστέψω? Πρέπει να γνωρίσουμε ότι τα θαύματα έγιναν αιτία να χαθούν άνθρωποι. Όταν σου γίνεται ένα θαύμα και ο εγωισμός σου μετά είναι άκρατος, να ξέρεις ότι θα πας στην κόλαση. Εάν όμως το δεχθείς με ταπείνωση και
χάρη του Θεού. Συνήθως εμείς οι άνθρωποι ζητάμε χάρη, όλοι μας. Αλλά τα θαύματα που ζητάμε αναφέρονται σε υλικά πράγματα, σε πράγματα του κόσμου τούτου. Και δεν είναι άσχημο να ζητάει κανείς να έχει υγεία, να έχει δουλειά, να έχουν τα παιδιά του Ομόνια, να έχουν καλή σαντιδρομία, να έχουν καλές σπουδές. Κακό δεν είναι. Το κακό, αδελφοί μου, είναι ότι περιοριζόμαστε μόνο σε αυτά τα πράγματα. Το θαύμα που αφορά τις σωματικές ασθένειες μπορεί να σου δώσει μια προσωρία, αλλά την αιωνιότητα δεν σου την δίνει. Ποιος από εμάς, απόψε που ήρθε στον Άγιο Χαράλαμπο στην χάρη του, θα τον παρακαλέσουμε να κάνει το θαύμα. Το θαύμα όμως που αναγεννά τον άνθρωπο, τον αναγεννίζει και που τον φέρνει πιο κοντά στον Θεό. Το θαύμα εκείνο που μεταμορφώνει τον άνθρωπο και τον κάνει διαφορετικό και που του ανοίγει διά της μετανοίας και της αγάπης του Θεού προς τον Θεό, του ανθρώπου προς τον Θεό και τον συνάνθρωπο, το δρόμο για τον παράδεισο. Ποιος θα μην πει. Τα χρόνια που ζούμε είναι χρόνια δύσκολα. Είναι όντως δύσκολα. Αλλά πότε δεν υπήρχαν δύσκολα χρόνια. Μήπως στην εποχή του Αγίου δεν υπήρχαν χρόνια δύσκολα. Εμείς απόψε ελεύθερα ήρθαμε εδώ να τον τιμήσουμε και να τον δοξάσουμε. Την εποχή εκείνη αυτό δεν υπήρχε. Το να πας στην Εκκλησία σήμαινε ότι κινδυνεύει η ζωή σου. Κι όμως το έκαναν τότε. Σήμερα λοιπόν είναι όντως τα χρόνια δύσκολα. Και αυτά τα δύσκολα χρόνια τα ονομάζουμε κρίση. Και δεν μας αρέσει η κρίση. Σε κανέναν. Αλλά η αληθινή κρίση είναι αυτή η οποία αφορά την κοιλία μας και την τσέπη μας. Ο Χριστός οριοθετεί την κρίση και τι λέει. Αυτή αστεί η κρίση. Ότι το φως στον κόσμο λεγίζει και οι άνθρωποι αγάπησαν το σκότος ή το φως. Ή γάρτα έλα πονηρά αυτόν. Να η κρίση, η αληθινή. Και κατ' επέκταση έχουμε την κρίση την ηλική. Δεν αγαπούμε το φως. Και ποιο είναι το φως? Είναι ο Χριστός. Εκείνος είπε εγώ είμαι το φως του κόσμου. Και μετά ψάχνουμε να βρούμε λύσεις για αυτή την κρίση την ηλική. Εάν δεν θεραπεύσουμε την κρίση την πνευματική, λύση εις την κρίση την ηλική δεν θα υπάρξει. Σεβασμιότατε, πατέρα και προμελάτε της τοπικής πάθης εκκλησίας, ευχηθείτε εκ μέσης της καρδίας για τους ιερείς σας να έχουν ελάχιστη από τη χάρη, την αγωνιστικότητα και την πίστη του Αγίου Χαραλάμπους. Ευχηθείτε το ποιμνιό σας στις δυσκολίες της ζωής που θα υπάρχουν και υπάρχουν στον καθένα μας να ενδυναμώνεται με τη χάρη του Θεού. Ευχηθείτε σεβασμιότατε οι άνθρωποι να ζητούν το θαύμα το πνευματικό και ευχηθείτε αυτή η κρίση να ξεπεραστεί αφού όλοι μπορούμε το χρόνο
Πάτερ ημών, ο έτης ουρανής, αγιασίτω το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου, ως εν ουρανώ και επί της γης, τον άρτον ημών των επιούσιων, δώσει ημίν σήμερον και άφεση ημίν τα οφείλματα ημών, ως και ημίς αφίεμε στους οφειλέτες ημών, και εμείς την έγκυση μας στο πειρασμό, αλλά ρίξε ημάς από του πονηρού. Χριστού εστί βασιλεία και δύναμις και δόξα, Πατρός και Τρίου και του Αγίου Πνεύματος, ή και αεί και εις τους αιώνας, των αιώνων. Όπως ερμεύτα να του καρδικά, είναι το καλύτερο παράδειγμα, είναι ό,τι πιο όμορφο υπάρχει στην Εκκλησία μας για αυτά τα παιδιά να μπορούν να ζουν μέσα στο λαό, να χαίρονται αυτό που ο Θεός μας χάρισε και να λάβουν τα πρόσωπά τους και να είναι χαρούμενα παιδιά και λαμπερά παιδιά όπως ήταν ο Άγιος Χαράλαμπος. Και εγώ αυτό θέλω να ευχηθώ μαζί με τον πατέρα Αθανάσιο που μας μίλησε για την πίστη του, ότι όντως αυτή τη δύσκολη εποχή, όπως το έχω πει και άλλη φορά σε αυτόν τον λαό, πρέπει να κρατήσουμε τη χαρά στη ψυχή μας. Ξέρω τις δυσκολίες. Τι ζω εγώ καθημερινά στα πρόσωπα των ανθρώπων, στις ανάγκες και στα προβλήματα των αδελφών μας. Και ζω με αγωνία για την πατρίδα μας. Είναι κρίσιμη η εποχή. Εξαιρετικά κρίσιμη για όλους. Και εύχομαι μέσα μου και προσέχω πρώτα απ' όλα ο Θεός να μας κρατήσει ενωμένους. Κανείς να μην μας διχάσει. Δεν έχει δικαίωμα να μας διχάσει κανείς. Και στη συνέχεια, όσοι έχουν τις ευθύνες, και αυτοί που διεκδικούν και αυτοί που διοικούν, να πάρουν τις σωστές αποφάσεις για αυτά τα παιδιά. Γιατί αν ο καθένας σκεφτεί μόνο τον εαυτό του, ή μόνο την τάξη του, ή μόνο το επάγγελμά του, τότε υπάρχει κίνδυνο να οδηγήσει όλους τους άλλους. Και κυρίως το μέλλον που είναι αυτά τα παιδιά. Χρειάζεται σύνεση στην εποχή που ζούμε. Οι εχθροί μας έχουν κυκλώσει έτσι οι αδέρφες. Είμαστε σε ένα σταυροδρόμι πάντοτε οι Έλληνες. Γι' αυτό και αναπτύξαμε εξαιρετικό πολιτισμό και τον κρατήσαμε ζωντανό χάρη στην Ορθοδοξία μας. Αυτή είναι η μόνη αλήθεια. Αυτή μας ενώνει και αυτή παραμένει η μάνα μας, δηλαδή η Εκκλησία μας. Μακάρι να φανούν αντάθεση όλοι των περιστάσεων. Και εγώ που σας εύχομαι και σας ομιλώ και όλοι μαζί για να κρατήσουμε ζωντανή την πατρίδα μας, να συνεχίσουμε την παράδοση της πίστεώς μας και να ξαναπαραδώσουμε σε αυτά τα παιδιά μια περήφανη Ελλάδα. Εύχομαι σε όλους χρόνια πολλά και ευχαριστούμε. Να κρατήσετε τη χαρά, να λάβετε τα πρόσωπά σας, καλύτερα να σας οδηγήσει στην κατάφραξη και να δώσει ο Θεός πλήση σε όλα τα προβλήματα. Αμήν. Κύριε Δεϊκόμε, ευλογία Κύριο Θεός, έρχε θυμάστη αυτού διαθάρτη τα ανθρωπία πάντοτε, νυν και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων. Δόξα σοι ο Θεός, η ελπίσιμα δόξα σοι, σε Πατρί και Υιό και Άγιο Πνεύμα, και νυν και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Δέσποτα Άγιε, ευλόγησον. Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, τις πρεσβείες της παραθάνου και παραπόντου Αγίας από το Μικρός, δυνάμει του Τιμίου και Ζώπιου Σταυρού, Amen.
σώσει.